στα ράπιδε. 10 μέτρα τον έχουμε. Αστούρωσα μαλάκα. Είμαι της Walker 50 Cent. Ζητήσω μαλικουάνα μαλάκα. Στο σκίζω μπάσταρδε. Αϊ. Λέω να φύξω μια φάπα. Αϊ. Μαλάκα. Μπάσταρδε. Μπουκέτο στη μάπα. Μπουκέτο στη μάπα σου λέω. Σύννεφο. Έρχεται. Κάνω Ρε τον έλεγχο. μπάσταρδε, σκάσε ρε. Σου γάμια τη μάνα ρε. Μη μιλάς ρε. Μαλάκα να βρεις. Μπήκαμε μέσα στο μπουρδέλο. Καλαμπόκι στη μάπα. Κοίτα, σε πουτάνες είναι. Τρέξε. Γουστάρω μαλάκα. Πάτα. Γαμιόμαστε. Πάτα. Μαλάκα, πουτάνα η μάνα μου. Μας έρχεσαι η μάνα μου. Χώστο. Μπάσταρδε τη μάνα μου μπάτσες ρε. Θα σε γαμίσω ρε. Της πέταξε τα άντερα. Μπάσταρδε. Μωρή καριόλα σε ξέσχισα. Δεν ήταν ανάγκη. Της μάνος του Μουνί, καλή νύχτα. Καληνύχτα. Μας γάμισαν, βοήθεια, μας πήδηξαν. Τι πάθατε παιδιά? Μωρή καριόλα, εδώ σε σκίσω. Πάθαμε λάστιχο. Έλα, πάθαμε κάταγμα. Πηδιόμαστε ρε. Να σου πω. Χάσαμε. Έλα σε γαμίσω μωρή. Μπα, τι κάνει αυτή η γύρμα. Λες. Μα αυτή είναι η γκόμενα του θείου μου. Τι κάνει κύριε. Ρε εσύ έχει γκόμενο. Πάμε εκεί πάνω. Αυτή είναι Σιγά πουτάνα. σιγά, αργά. Έλα εδώ μωρή καριόλα που πας ρε. Γάμα το μουνί της μάνας σου ρε. Ποιες είναι γρήγορη. Πάμε στο θείο. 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 Ξύπνα ρε μπάσταρδε. Ξύπνα μαλάκα. Ποιος είναι τέτοια αργά με την Παναγία σας. Τι θέλετε ρε πριζονιά. Χάσαμε τον πύλιο.